Τι έγινε, πώς πήγαμε σήμερα? Σαρώσαμε 5 φόρμες, Ναι. 4 complete. Γεια σου ρε Σταμάτη. Ηρακλή. 5 φόρμες, Ναι. μία complete, Ναι. μία με 20 ευρώ το μήνα. Μοντάρες στο τηλέφωνο? Όχι ακόμα, εντάξει, δεν πειράζει. Να, εκεί πάνε ωραία. Πάμε στον επόμενο. Ποιος το περίμενε? Εγώ απλά άριστα στα οικονομικά της υγείας. Το μόνο που έχω Περάσαμε. να καταθέσω για σήμερα. Περάσαμε. Εύη, Εύη, τι έγινε, πώς πήγαμε σήμερα? Κάτι καλό έγινε σήμερα, δεν μπορεί. Πόσες φόρμες? Πόσο καιρό είχαμε να δούμε τέτοια σκορ? Ποτέ δεν είχα. Δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Ναι, για κουμέλου. Για κουμέλου, μη λες τέτοια πράγματα. Όχι, για κουμέλου στην επίδοση. Α, ναι. Όχι σαν άρωμο. Εκεί, βέβαια δεν περνούσαν και όλες οι κουμέλου, ήταν λίγο... Να και το γραφείο. Γίνεται... Για να δούμε από κοντά, ναι, κοντά στο φοβερό αμάξι μας. Έχει σπάσει και το παρμπρίζ, να δούμε αν θα μας το χρέος. Τι λένε, επιτυχία? Επιτυχία, ναι, επιτυχία, ναι. Χαρούμενοι. Yeah.